Guinness Cake. Κέικ σοκολάτας με μαύρη μπύρα. 240 ml μπύρα Guinness ή άλλη μαύρη μπύρα. 50 γραμμάρια κακάο άγλικο. 250 γραμμάρια ζάχαρη. 140 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, πλήρες ή χαμηλών λιπαρών. 220 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 120 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο ή σπορέλαιο. 2 μεγάλα αυγά. 1 φακελάκι βανίλια. Μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρική. Ετοιμάζουμε το μείγμα του Guinness Cake. Βάζουμε μία μικρή κατσαρόλα στη φωτιά. Αδειάζουμε το βούτυρο και όταν αυτό λιώσει προσθέτουμε την μπύρα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ανακατεύουμε και αφήνουμε το μείγμα στη φωτιά για 2 με 3 λεπτά, όχι περισσότερο. Το κατεβάζουμε και το αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα μεγάλο μπολ αδειάζουμε το αλεύρι, τη ζάχαρη, το κακάο, τη σόδα, το baking powder, τη βανίλια και το αλάτι. Ανακατεύουμε πολύ καλά με σύρμα. Χτυπάμε με ένα πυρούνι τα αυγά και τα προσθέτουμε στο μείγμα του αλευριού. Προσθέτουμε και το γιαούρτι. Ανακατεύουμε ξανά με το σύρμα. Σιγά σιγά προσθέτουμε και το μείγμα της μπύρας ανακατεύοντας διαρκώς. Θέλουμε να έχουμε ένα λίο και σχετικά αραιό μείγμα για κέικ, χωρίς βόλους. Βουτυρώνουμε ένα ταψί διαμέτρου 22 εκατοστών. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Καλύπτουμε τον πάτο του ταψιού με αντικολλητικό χαρτί. Αδειάζουμε το μείγμα στο ταψί και ψήνουμε το κέικ σε προθερμασμένο φούρνο για 35 με 40 λεπτά στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς. Υλικά για το σιρόπι: 200 ml μπύρα Guinness, έναν διπλό εσπρέσο 40 ml, 100 γραμμάρια ζάχαρη. Ετοιμάζουμε το σιρόπι για το Guinness Cake. Βάζουμε στη φωτιά μία μικρή κατσαρολίτσα. Αδειάζουμε τη ζάχαρη και την μπύρα. Ανακατεύουμε καλά. Αφήνουμε το μείγμα στη φωτιά μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Αυτό θα χρειαστεί 2 με 3 λεπτά. Προσθέτουμε τον εσπρέσο. Σβήνουμε τη φωτιά και ανακατεύουμε. Κατεβάζουμε την κατσαρόλα από το μάτι και αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει. Υλικά για την κρέμα τυριού: 200 γραμμάρια τυρί κρέμα, 120 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, 250 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 1 φακελάκι βανίλια, 2 κουτάλια της σούπας λικέρ καφέ. Ετοιμάζουμε την κρέμα τυριού. Σε ένα μπολ αδειάζουμε το τυρί κρέμα, το βούτυρο, τη βανίλια και το λικέρ καφέ. Ξεκινάμε να χτυπάμε με μίξερ χειρός, προσθέτοντας σταδιακά τη ζάχαρη άχνη. Όταν η βουτυρόκρεμα είναι έτοιμη, την καλύπτουμε με μεμβράνη και την αφήνουμε στο ψυγείο μέχρι να τη χρειαστούμε. Όταν το κέικ είναι ψημένο σωστά, το βγάζουμε από το φούρνο και το αφήνουμε να κρυώσει τουλάχιστον 45 με 50 λεπτά. Αφαιρούμε το κέικ από το ταψί και το τοποθετούμε σε μια σχάρα ή σε μια πιατέλα. Τρυπάμε με πυρούνι το κέικ. Με ένα πινέλο βρέχουμε με το σιρόπι την επιφάνεια του κέικ. Καλύπτουμε την επιφάνεια με βουτυρόκρεμα. Το Guinness Cake είναι έτοιμο για σερβίρισμα.
Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.